Μαρτίου 1821. Καλούμαστε για μια ακόμα φορά να τιμήσουμε την επέτειο της Μεγάλης Εθνικοαπελευθερωτικής Επανάστασης της 25ης Μαρτίου του 1821. Γιορτάζουμε όχι κάτι εντυπωσιακό, μα κάτι που παρά τα 192 χρόνια που πέρασαν έχει ιδιαίτερα μεγάλη αξία και σήμερα. Όχι μόνο για το δικό μας έθνος, μα και για κάθε σημερινό πολίτη της Βαλκανικής Χερσονήσου. Βέβαια, το νόημα μιας τέτοιας ιστορικής επετείου δεν εξαρτάται σε μια ομιλία, σε συμμεριστολισμούς, ποίηματα και τραγούδια. Η εθνική μας επέτειο από τη μία να στρέψει το βλέμμα των ανθρώπων στο παρελθόν, ώστε να αντλήσουμε από εκεί τα συμπεράσματά τους, και από την άλλη να τους προβληματίσει σχετικά με το παρόν αλλά και το μέλλον. Το παλιό φωτίζει το καινούριο και χωρίς το παλιό δεν θα ήταν δυνατόν να υπάρξει το νέο. Ο άνθρωπος που νιώθει το βαθύτερο νόημα της επετείου ξέρει ότι τιμάει τους ήρωες πραγματικά, με το να κάνει πράξη τα μηνύματα που θέλησαν να δώσουν. Με τον αγώνα τους. Πρέπει να θυμόμαστε την ουρφορά των αγωνιστών, να παραδειγματιζόμαστε, να αποφεύγουμε τα λάθη του παρελθόντος και να προσπαθούμε τις ιδέες που θα διαμορφώσουμε από όλα αυτά να τις κάνουμε πράξη στη ζωή μας. Ιερό χρέος του λαού μας, κάθε σύγχρονη Έλληνα, είναι όχι μόνο να περιφρουρήσει όσα με κόπο και αίμα πρόσφεραν οι Έλληνες της εθνικής παλιγεννησίας μας, αλλά κυρίως να τα επαυξήσει. Όλοι μαζί να εργαστούμε για πρόοδο, πολιτιστική ανάπτυξη, δημοκρατία, ελευθερία, ειρήνη και εθνική προκοπή. Τα λόγια του Κωστή Παλαμά δίνουν με εύνοτο τρόπο το μήνυμα και το χρέος για κάθε σύγχρονο Έλληνα. Παιδί το περιβόλι που θα κληρονομήσεις, όπως το βρεις και όπως το δεις, να μην το παρατήσεις. Σκάψου το ακόμα πιο βαθιά και φράγεις το πιο στέρεο και πλούτησε τη χλώρη του και πλάκινε τη γη του και τη ζωντάνα σπίτι του μ' όσα γερά μπροσάτα. Κι είναι οργοτόμος, φυτευτής, διαφεντευτής και αν έχει χρόνια δίσεκτα και ριοργισμένη, μη φοβηθείς το χαλασμό. Φωτιά, τσεκούρι και χτίσε κάστρο πάνω του και τα πορώ σου μέσα για πάλεμα, για μάτωμα, για την καινούργια γέρα. Ό,τι πιο μεγάλο και ελαφρό υπάρχει, αυτή είναι η σημερινή μέρα και γιορτή. Σήμερα ο ουρανός μεγαλύνεται, σήμερα η πτήση χαίρεται. Ο Θεός συλλαμβάνει το σχέδιο της σωτηρίας μας και εργάζεται ο ίδιος για να προετοιμάσει τις συνθήκες εφαρμογής του. Κεντρικό πρόσωπο της λύτρης της ανθρωπότητας έγινε η Ανυπάρθμος. Σε αυτήν απευθύνει χαιρετισμό ο Αρχάγγελος Γαβρίλ και την καλεί να πάρει θέση στο κοσμοσωτήριο έργο της ενανθρωπίσεως. Η Παναγία βάζει την υπογραφή της ανεπιφύλακτα στο συμβόλαιο του ουρανού. Ποτέ μια ανθρώπινη υπογραφή δεν είχε τόση σημασία όσο η υπογραφή της Παρθένου στην Καινή Διαθήκη, συμβόλαιο ανάμεσα στον Θεό και τον άνθρωπο. Τι υπερμάχο τραγούδι από τη χοροδία. Μετά ασχολούμαστε. Μετά που θα δυσκολθούμε. Μαρτίου. Βροντάκι πλά σήμερα, χαρούμενη ξυπνά, φουσκώνουν τα πέλαγα, ψηλώνουν τα βουνά.
Παντού τραγούδια και χαρές σε πόλεις και χωριά, 25 του Μαρτιού γιορτάζει ελευθεριά. Ξυπνούνε τα καλάβρητα το χάνι της βραδιάς, τα καρδιοφύλλα ανοίγουνε τον τάφο της κλαδιάς. Κρήτη μοριά σφυρούμενη και σούλη και ψαρά, γιορτάστε τη λεβεδιά ακόμη μια φορά. Στην Αλαμάνα σήμερα ο διάβος πάει ορθός και ξαναστήθα την αρχή στο ζάλο χώρο ορθοδός. Στα δερβενάκια γίγαντα στο τέλος του μοριά, χαρείτε το φωνάξτε το ζήτω ελευθεριά. Ο ελληνικός κόσμος μαζί με το άγγελμα της Εξάρτησης του Χριστού γιορτάζει την ίδια μέρα την Ελληνική και Ελευθέρια, το μεγάλο ξεσηκωμό που συντάμισε τη σκλαβωμένη νομοσύρα Πάτρης Άκη. Αδιαμφισβήτητα πρόκειται για την ανεξότερη σελίδα στη σύγχρονη ιστορία του ελληνικού έθνους, η ημέρα της εθνικής παλιγενεσίας, κατά την οποία ο παλαιόν πατρός Γερμανός ύψωσε το λάβο της Επανάστασης στο μοναστήρι της Αγίας Λάβρας και όρκισε τους αγωνιστές να ελευθερωθούν ή να πεθάνουν. Η Επανάσταση ήταν πια γεγονός. Το σύνθημα ελευθερία ή θάνατος οδηγούσε στον ελεύθερο ελληνικό αέρα. Είχαν, όπως όλοι γνωρίζουμε, προηγηθεί 400 χρόνια σκλαβιάς. 400 ολόκληρα χρόνια από την αποφράγη εκείνη η μέρα της 29ης Μαΐου 1453, που ακούστηκε το εάλλο η πόλης και ολόκληρη η Βυζαντινή Αυτοκρατορία που δηλώθηκε στους άξιους τους Μογγόλους κατακτητές. 4 ώρες πραγματικού μαρτυρίου για τον ελληνισμό. Σφαγές, πεδομάζωμα και εξηρεμισμός, βιασμοί, εξαντλητικές συνθήκες διαβίωσης, απαγόρευση της χριστιανικής θρησκείας και στέρηση της ελληνικής μόρφωσης ήταν λίγα μόνο από τα δεινά που υπέστηκε ο ελληνικός λαός στα μαύρα και πέτρινα χρόνια της Τουρκοκρατίας. 400 χρόνια όμως δεν ήταν αρκετά για τους βάρβαρους για να υποδηλώσουν την αγάπη στην ελληνική ψυχή, το ελεύθερο ελληνικό πνεύμα. Διότι οι βάρβαροι δεν είχαν ένα Σοκράτη, ένα Περικλή, ένα Αριστοτέλη, ούτε ένα Παρθενώνα, ούτε μια λαμπρή ιστορία χιλιάδων ετών να βαραίνει τους ώμους τους σαν ιερό χρέος. Ξεφύτρωσαν άξαφνα από τα βάθη της Ανατολίας και νόμισαν πως μπορούν να κυριεύσουν ολόκληρο τον κόσμο. Σφάλμαμένα, έπεσαν τραγικά αίωσα. Η 25η Μαρτίου 1821 ήρθε για να τους διαψεύσει πανηγυρικά. Ασφαλώς, το γεγονός ότι τούτος ο λαός δεν μπορεί να ζήσει σαν σκλάβος ήταν γνωστό από την πρώτη κιόλας μέρα της Τουρκοκρατίας. Το σύνθημα του Ρίτο Φεραίρ, «Κάλιο είναι μια ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή», έκανε τους απλούς λαγιάδες να πάρουν τον δρόμο για τα ελεύθερα ελληνικά βουνά και έγιναν οι κλέφτες, οι οποίοι με τη ζωή και τα κατορθώματά τους κράτησαν υψηλό το αγωνιστικό φρόνημα του λαού για 4 ολόκληρους αιώνες. Οι ιερείς, με το κρυφό σχελό, κατάφεραν με εξαιρετικά μεγάλο κόπο και κινδύνους να κρατήσουν άσβεστα από γενιά σε γενιά τα ελληνοχριστιανικά ιδεώδη και να ετοιμάσουν τους μελλοντικούς αγωνιστές. Παράλληλα, στο ευρωπαϊκό σκηνικό, διακεκριμένοι Έλληνες προσπάθησαν με τη βοήθεια των μερικών Ευρωπαίων Φιλιππίνων να εξασφαλίσουν τη βοήθεια των τότε ισχυρών της Ευρώπης. Δυστυχώς όμως, δεν είναι εύκολες οι θύρες όταν η θηρία της κοπέλη, όπως αναφέρει ο Διονύσιος Σολωμός, στον ήλιο στην ελευθερία, του οποίου οι 2 πρώτες στροφές αποτελούν τον εθνικό μας ύμνο, με αποτέλεσμα οι δυνατοί της Ευρώπης να μας γυρίσουν όσοι ήλιο στην πλάτη. Ως εκ τούτου, η λύση που απέμεινε ήταν φανερή και οι Έλληνες την ήξεραν καλά. Η Ελλάδα έπρεπε από μόνη της να υψώσει περήφανα και λεβέντικα το ανάστημά της και να πολεμήσει για να ελευθερωθεί. Η στιγμή ολοένα πλησίαζε. Το 1814 ο κύβος είχε ήδη ρηφθεί. Σκουφάς, Ξάνθος και Τσακάλου ίδρυσαν την εταιρεία των Φιλικών, τη γνωστή σε εμάς ως Φιλική Εταιρεία, που στόχο είχε την απελευθέρωση της πατρίδας μας. Με τον Αλέξανδρο Υψηλάτη ως αρχηγό και τους 3 προαναφερθέντες ως αποστόλους του έργου και του σκοπού τους, η Φιλική αποσπίτησε γειτονιά και προεκκλησία σε μοναστήρι, ξεσηκώνουν ένα προς ένα τους Έλληνες. Η ώρα του γενικού ξεσηκωμού δεν θα αργήσει. Πρώτοι από όλους οι Λογονοχίδες, τα μορφωτημένα παλικάρια, ρίχνονται στη μάχη με λύσα, πριν καν ξεκινήσει η επισήμωση επανάσταση. Και δεν σκοτώνονται ο ένας μετά τον άλλον. Η ελευθερία είναι κοντά τους, την αγγίζουν, την βρίζουν. Για αυτούς οι πύλες του παραδείσου έχουν ήδη ανοίξει. Η μαζική εξέλιξη δεν αργεί να ξεκινήσει τα παλικάρια. Ξεχύνονται για να εκδιώξουν τους απολύτες, τους αλόθρηστους. Από το ιερά μας χώματα και γράφουν χρυσές σελίδες στο βιβλίο της Ένωσης, ελληνική ιστορία. Ο Θεόδωρος Κολοκοντρώνης, ο γέρος του Μοριά, προσφέρει η ηρωική μορφή της Επανάστασης, συντρίβει στα δερβενάκια των χωριάτων και πάνω προς το ερπό του δράμου. Ο Αθανάσιος Φλιάκος, με τη θυσία του, στο γετρίδι της Αλαμάνας,
Δείχνει σαν γνήσιος απόγονος του Λεωνίδα της Σπάρτης πως οι Έλληνες ξέρουν όχι μόνο να πολεμούν, αλλά και να πεθαίνουν για τα ιδανικά τους. Οι ελεύθεροι πολιορκημένοι στο Μεσολόγγι προτιμούν την ηρωική έξοδο και το θάνατο από την υποταγή, ενώ οι συλλόγιστες με το χορό του Ζωολόγου, η Βουκουλίνα, ο Μπότσαρης, ο Καρνάρης, ο Καραϊσκάκης και τόσοι άλλοι δείχνουν τον δρόμο της αρετής και της τιμής. Η ψυχή του κάτω όπλα, μία κούφτα γενναίη, σχεδόν άπλη, με μόνο πραγματικό όπλο την ψυχή και την ανδρεία, συντρίβουν και ταιριάζουν μια πανίσχυρη και πάνω και αυτοκρατορία. Παράλληλα, ο αγώνας διεξαγόταν και σε διπλωματικό επίπεδο. Χάρη στις πιέσεις του Ιωάννη Καποδίστρια, κυβερνήτου της χώρας από το 1928, στις μεγάλες δυνάμεις Αγγλία-Γαλλία-Ρωσία, υπογράφηκε το πρωτόκολλο της Ανεξαρτησίας του 1830. Η Ελλάδα αναγνωρίστηκε ως αυτόνομο κράτος. Τα τελικά σύνορα του κράτους ορίζονται το 1832 στην γραφική Αυγουσταυρετικού Παπαστικού. Ελεύθεροι πολιορκημένοι, τραγούδια από την Τζιλίμη Κουφανή. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί, παίρνει σπυρί, κι η μάνα του ζηλεύει. Τα μάτια πίνα εμαύρισε, στα μάτια μαναμνέει. Στέκει σου λιώτης ο καλός, παράμερα και κλαίει. Δέρμο του φέγγει σκοτεινό, της έχω εγώ στο χέρι, όπου εσύ μου γίνες βαρύ, κι ο αβαρύνος το ξέρει. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάμπο βασιλεύει, λαλή πουλί, παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει.
δώρο στη σκλαβωμένη γη, εσείς που όταν ορίμασαν τα στάχια καρποφόρα του θερισμού την ώρα μας γίνατε οδηγοί. Σαν ίσκηνεν ολόκληρη και πήρατε από τα χρόνια, σένετε μας τα γόνια στον δρόμο της τιμής. Κι όπου πολέμου κράξιμο, κι όπου τις μάχες κρόβει, εσείς περνάτε πρώτοι και ακολουθούμε εμείς. Στη μνήμη σας ανάβουμε χρυσά λιβανιστήρια, για εσάς τα κινητήρια τα χείλη μας εννοούν. Και πλέκοντας τα χέρια μας στις δόξες στα στεφάνια, δική σας περηφάνεια στους θρόπους σας κρεμούν.